Θα πάμε, κυρίες και κύριοι, στην πολιτική επικαιρότητα. Αύριο, Τρίτη, 4 του Σεπτέμβρη, θα βρίσκεται στην Κοζάνη πρώην Υπουργός Εξωτερικών και βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας, και τώρα η Μπακογιάννη. Θα το δούμε το θέμα, αλλά και άλλα θέματα που αφορούν την πολιτική επικαιρότητα, με τον πρόεδρο της Νομαρχιακής Δικού σας Επιτροπής Κοζάνη της Νέας Δημοκρατίας, τον κύριο Παντελή Καρακασίδη, τον οποίο φιλοξενούμε στο δωρητήριο του ΓΚΑΣ. Καλησπέρα, κύριε Καρακασίδη. Καλησπέρα σας και στους τηλεθεατές. Πριν πάμε στην επίσκεψη της Δώρας, της κυρίας Μπακογιάννη, θα ήθελα ένα πρώτο σχόλιο για την επίσκεψη του πρόεδρου της Νέας Δημοκρατίας τις προηγούμενες μέρες στην περιοχή, ειδικά στα Γραβενά, ήσταν και εσείς. Πώς είδατε την επίσκεψη του Προέδρου και ποιο είναι η επόμενη μέρα για τη Νέα Δημοκρατία? Η επίσκεψη του Προέδρου Κυριάκου Μητσοτάκη στα Γραβενά ήταν στα πλαίσια της περιοδίας σε όλη την Ελλάδα. Ένας λόγος παραπάνω στα Γραβενά, γιατί είναι μονοεδρική. Έχει κάνει έναν κύκλο επισκέψεων στις μονοεδρικές. Μετά από τη Ζάκυνθο επισκέφθηκε τα Γραβενά, γύρισε όλο τον ομό. Πήγε στη Δεσκάτη, μίλησε με τον κόσμο στη Δεσκάτη, στην πόλη των Γρεβενών, επισκέφθηκε τον Δήμαρχο, συνομίλησε με τους φορείς, πήγε στη Σαμαρίνα απάνω, πήγε στο Δοτσικό το χωριό, κατέθεσε στεφάνι στην Ανίτσα. Στην Ανίτσα, πήγε, είδε τους κτηνοτρόφους αυτά, είδε τους φορείς το νομό στην Σαμαρίνα. Είστε ευχαριστημένος από την επίσκεψη του κύριου Μητσοτάκη από όλα αυτά? Θα σας αντιστρέψω την ερώτηση και θα σας πω: εσείς θεωρείτε ότι δεν πρέπει να είμαστε? Μάλιστα, είναι ενθουσιώδη και όχι μόνο αυτό. Εκεί, δεν είναι το ότι ενθουσιώδη το ότι ήταν ο κόσμος που ήταν μαζί του. Είναι ενθουσιώδη η προσέγγιση που είχε στον κόσμο και η ανταπόκριση που βρήκε από τον κόσμο. Γιατί δεν άφησε ούτε ένα μαγαζί. Λοιπόν, και πέραν των καφετεριών που στην πλατεία που πήγε, περπάτησε όλη την πόλη και όλοι ήταν χαρούμενοι και όλοι του λέγανε πήγαινε μπροστά, εσείς είσαι η σωτηρία μας. Και αυτό αποτυπώθηκε και από εσάς. Και τώρα βλέπουμε ότι αύριο έρχεται στην Κοζάνη σε μια επίσκεψη, η οποία αυτές οι επισκέψεις, να πούμε ότι είναι στα πλαίσια της 83ης Διεθνής Έκθεσης Θεσσαλονίκης και με αφορμή όλες τις προηγούμενες ημέρες θα τα δούμε αυτά. Αύριο έρχεται στην Κοζάνη η κυρία Ντόρα Μπακογιάννη και την Κυριακή 9 Σεπτεμβρίου θα έχουμε και άλλο κλιμάκιο. Να αναφερθούμε λίγο στην επίσκεψη της κυρίας Μπακογιάννη. Πού θα επικεντρωθείτε περισσότερο, κύριε Καρακασίδη? Η κυρία Μπακογιάννη έρχεται στο νόμο. Ναι, μεν είναι από την λόγω της έκθεσης, αλλά ήταν προγραμματισμένο να έρθει έτσι και αλλιώς. Συνέπεισε τώρα λοιπόν να είναι με την έκθεση. Θα έχουμε δύο κλιμάκια. Η κυρία Μπακογιάννη θα επισκεφθεί την πόλη της Κοζάνης. Θα ξεκινήσουμε από τον Δήμαρχο της Κοζάνης. Θα πάμε στο εμπορικό επιμελητήριο επίσκεψη μετά. Θα δει τους φορείς εκεί όλους. Μετά θα πάμε στη Σιάτιστα να δούμε τους παραγωγικούς φορείς της περιοχής. Θα πάμε σε μια γουνοφόρα επιχείρηση που παράγει γουνοφόρα ζώα και αυτά. Θα πάμε στον κύριο Παπαγεωργίου στο εργοστάσιο του. Mm-hmm. Θα επισκεφθούμε τον δήμαρχο της πόλης, τον κύριο Λαμπρόπουλο. Θα πάει να καταθέσει στεφάνι στο μνημείο πάνω στο λόφο, δεν θυμάμαι πώς το λένε τώρα. Ναι, εκεί και άλλωστε έχει πολεμήσει και ο παππούς. Από για λόγο του παππού της, μάλιστα. Θα πάμε να δούμε κάτι αρχοντικά και αυτά, που υπάρχουν στο κάποια δύο-τρεις εκκλησίες και δύο-τρία αρχοντικά, αυτό που μας δούμε. Τα οποία είναι και επισκέψη μας, ναι. Σιάτιστα, ναι. Προφανώς θα δει και το προεδρείο, νομίζω, της Γούνας. Τη Σιάτιστα. Μετά θα γυρίσει, θα ξεκουραστεί στην Πτολεμαϊδα στο ξενοδοχείο Παντελίδης. 7.30 ώρα, όπως ξέρετε, σας έχουμε καλέσει για μια συνέντευξη τύπου στα γραφεία του κόμματος. Και 8.30 ώρα θα γίνει μεγάλη εκδήλωση που θα μιλήσει η κυρία Ντόρα Μπακογιάννη στην λέσχη Ποντίων του Ποντιακού Πολιτισμού. Αυτό είναι το πρόγραμμα της πρώην Υπουργού Εξωτερικών και βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας. Να πούμε ότι παράλληλα έχουμε ανάλογη επίσκεψη, δεν χρειάζεται να το δώσουμε αναλυτικά, την Κυριακή 9 του Σεπτέμβρη, στην Πτολεμαΐδα τώρα. Ναι, είναι στα πλαίσια της Διεθνής Έκθεσης, επειδή δεν έχουμε επισκεφθεί στα 2,5 χρόνια που είμαι εγώ πρόεδρος την Πτολεμαΐδα, εκτός από μια φορά που ο κύριος Γιουλέκας ήρθε και πήγαμε στο σωματείο Σπάρτακος. Αποφασίσαμε φέτος λοιπόν να πάμε να κάνουμε μια βιβλία στην Εορδαία. Και θα επισκεφτούμε διάφορους αυτούς. Αλλά έχουμε καιρό, αυτά θα τα πούμε μετά την αυριανή ημέρα. Ωραία. Τώρα, μια που σας έχω στο δελτίο ειδήσεων του ΓΚΑΣ, να δούμε και κάνα δύο άλλα θέματα. Να πάμε λίγο σε ό,τι αφορά λίγο τις εθνικές εκλογές και το ψηφοδέλτιο της Νέας Δημοκρατίας στην ΠΕ Κοζάνης. Βλέπουμε πάντως ότι σε πανελλήνιο επίπεδο γίνεται μια μεγάλη κουβέντα, κύριε Καρακασίδη, για ανανέωση, η οποία μπορεί να φέρει εκτός και παραδοσιακά, ας το πούμε έτσι,
στελέχη της Νέας Δημοκρατίας που επί χρόνια ήταν υποψήφιο. Πόσο είναι πιθανόν αυτό να συμβεί και στην Κοζάνη? Αυτό, κύριε Βακρατσά, ο πρόεδρός μας, ο Κυριάκος Μητσοτάκης, από την πρώτη μέρα που εκλέχθηκε, είπε ότι θα κάνει ανανέωση σε όλο στους τομείς, θα είναι και στους βουλευτές. Μάλιστα. Είπε και όλα ότι θα είναι πάνω από 50%. Φυσικά μπορεί να γίνει και στο νομό μας. Και θα γίνει. Εγώ πιστεύω ότι θα γίνει. Και στο νομό μας μπορεί να είναι και μεγαλύτερο το ποσοστό. Μάλιστα. Εσείς θεωρείτε δηλαδή μπορεί να έχουμε περιπτώσεις Χρήστου Μαρκογιαννάκη και εδώ? Μπορεί. Μάλιστα. Γιατί ακούγονται πολλά ονόματα. Ακούμε καθημερινά. Εγώ μένω σε μια παλιά σας δήλωση που είχατε πει εδώ στην τηλεόραση του West. Μαγνητοσκοπήστε εσείς κάποιες συνεντεύξεις και να τις στείλουμε στη Νέα Δημοκρατία. Ακούγονται κάθε μέρα πολλά ονόματα. Ότι έχει κλείσει το ψηφοδέλτιο είναι αυτή 7, αυτή 7. Πώς απαντάτε εσείς? Κοιτάξτε να δείτε. Ξεκάθαρα τώρα. Το ψηφοδέλτιο δεν έχει κλείσει. Μάλιστα. Δίνονται ζυμώσεις, γίνονται επαφές, γίνονται αυτά. Όποιος λοιπόν σας πει ότι εγώ έχω πάρει το OK από τον πρόεδρο, θα σας παρακαλούσα πολύ να μου το φέρετε μαγνητοσκοπημένο, να το στείλω στον πρόεδρο και να είστε σίγουροι ότι αυτός που θα το πει δεν θα είναι. Ωραία. Κατά κλείδι δηλαδή μπορεί να έχουμε, όπως λέτε εσείς, μεγάλη ανανέωση παραπάνω και από το 50% του ψηφοδέλτιου της Νέας Δημοκρατίας. Αυτό δεν το λέω εγώ, το λέει ο πρόεδρος μας. Μάλιστα. Τώρα, όσον αφορά το Δήμο Κοζάνης, εκεί ακούγονται πολλά ονόματα. Μάλιστα, κάποιοι από τους υποψηφίους βρίσκονται μεταξύ τους, συνονοούνται, διαφωνούν κτλ. Εσείς συμμετέχετε σε αυτή την κουβέντα και αν είναι με κάποιον τρόπο, ως ΝΟΔΕ? Κοιτάξτε με. Το τι βγαίνει ο καθένας και λέει, λοιπόν, είναι δικαίωμά του. Υπάρχει μια εσωτερική διαδικασία στο κόμμα της Νέας Δημοκρατίας και για τα περιθώρια. Έχει ξεκινήσει ή δεν έχει ξεκινήσει? Έχει ξεκινήσει. Έχει ανακοινωθεί και η επιτροπή κεντρικά στο κόμμα. Πρόεδρος είναι ο πρώην υπουργός κ. Κακλαμάνης Νικήτας. Λοιπόν, είναι ο υπεύθυνος τοπικής αυτοδιοίκησης ο κ. Γαϊτάνης, ο κ. Αυγιανάκης και κάποιοι ακόμη. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, το ότι μπορεί να κάποιος από εδώ να πήγε να είδε την επιτροπή αυτή, να είπε ότι εγώ ενδιαφέρομαι για αυτό, αυτό δεν σημαίνει ότι η επιτροπή του είπε ναι, προχώρα, είσαι εσύ. Η επιτροπή, ο ρόλος της είναι αυτός, θα δει όποιον πάει να την δει, όποιος ζητήσει να πάει να τη δει, θα δει και κάποια άλλα άτομα τα οποία προτείνουμε και εμείς και ο βουλευτής και οποιοδήποτε άλλος, θα κρίνει και στο τέλος θα αποφασίσει και θα πει ότι 3, 4, 5 αυτοί είναι που καταλήγουμε, θα μας ζητηθεί η γνώμη μας για τον καθένα από αυτούς και εμάς και τον βουλευτή μας και θα προχωρήσει. Τώρα, αυτά που... Έχουν έρθει σε εσάς υποψήφοι πολύ να μιλήσετε, ναι. Ναι, ναι. Μάλιστα. Τώρα, το κάθε αν βγήκαν σε μια συνάντηση και βγήκαν 2-3 άτομα και είπαν ότι το ένα, το άλλο, ο καθένας μπορεί να αυτοπροβάλλεται και αυτό δεν μας αφορά εμάς. Μάλιστα. Τώρα, και να πάμε και να κλείσουμε με την περιφέρεια. Ακούγεται το όνομα του Μάικη του Ιωσήφιδη και του Γιάννη του Κιωσέ που έχουν εκδηλώσει φανερά ενδιαφέρον, ενώ πολύ έντομα ακούγεται και το όνομα του νέου βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, του Γιώργου του Κασαπίδη. Εσείς έχετε μιλήσει μαζί του? Τι σας έχει πει ο Γιώργος Κασαπίδης και αν θέλει ή δεν θέλει? Για να βάλουμε και ένα τέλος επιτέλους σε αυτή την παραφιλολογία. Γιατί κάθε μέρα ο ένας έχει κλείσει την υποψήφιος περιφερειάρχης, ο άλλος έχει κλείσει την υποψήφιος περιφερειάρχης και δηλαδή δημιουργείται έτσι μια αρνητική εικόνα προς τα έξω. Κοιτάξτε να δείτε. Ο Γιώργος Κασαπίδης είναι ο βουλευτής του νομού, είναι πολλά χρόνια βουλευτής, έχει κάνει από πολλά μετερίζια. Το αν θα είναι υποψήφιος περιφερειάρχης, αυτό δεν είναι θεματικό μου, είναι θεματικό του. Λοιπόν, αλλά δεν σταματάει εκεί. Δεν σημαίνει δηλαδή ότι ο κ. Κασαπίδης περιμένει η Νέα Δημοκρατία αν θα κατέβει ή όχι, αν θα αποφασίσει να κατέβει ή όχι. Η Νέα Δημοκρατία γίνονται οι διαδικασίες όπως γίνονται και στους βουλευτές και για τους Δήμους. Ναι. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή επίσημα δεν είναι μόνο ο κ. Ιωσήφιδης και ο κ. Κιωσές, είναι και ο κ. Αμανατίδης και ο κ. Αργυριάδης. Οι οποίοι ζητήθηκαν από μένα και έχουν κάνει ένα ραντεβού μαζί τους. Λοιπόν, έχουν έρθει η κύρια Μανατίδης και ο κύριος Αργυριάδης στην ΟΔΕ Κοζάνης. Έχω μιλήσει εγώ με τον κύριο Ιωσήφιδη, με τον κύριο Κιωσέ, με τον κύριο Μανατίδη, με τον κύριο Αργυριάδη. Μάλιστα. Λοιπόν, ο καθένας είπε τα επιχειρήματά του, τους άκουσα. Λοιπόν, ξέρω ότι οι δύο πήγανε κάτω και οι άλλοι δύο δεν πήγανε. Ο κύριος Μανατίδης μου είπε ότι εγώ ενδιαφέρομαι αυτό στη βάση ότι το κόμμα. Δεν έχει πάει στο κόμμα. Το κόμμα έχει συνομιλήσει μαζί του. Ο κύριος Κιωσές, από ό,τι ξέρω, έχει ραντεβού, θα κατέβει κάτω.
Από εκεί και πέρα, αν θα βγουν και άλλα ονόματα για αυτά, εγώ όμως επίσημα μπορώ να μιλήσω για αυτούς τους τέσσερις, οι οποίοι ήρθαν και μου ζήτησαν ραντεβού και μιλήσαμε μαζί τους. Μάλιστα. Άρα, δηλαδή, μένουμε αυτή τη στιγμή για να κλείσουμε το κομμάτι αυτό για την περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας. Μάκης Ιωσηφίδης, Γιάννης Κιωσές, Γιώργος Αμανατίδης και Παντελής Αργυριάδης. Αλλά και σε αυτό το σημείο δεν έχει κλείσει κανένα όνομα, επειδή ακούγεται έξω να λένε κάποιοι ότι εγώ έχω πάρει το χρήσμα, άλλο έχει πάρει το χρήσμα. Ξαναλέω. Το ίδιο ισχύει αυτό που είπε για τους βουλευτές και για αυτούς. Μάλιστα. Δεν έχει πάρει κανένα το χρήσμα. Σου είπα, από τις κουβέντες που έκανα, οι δύο πήγανε κάτω. Μιλάνε με το κόμμα, μιλήσαν με τον κόμμα. Ο κύριος Κιωσές και ο κύριος Αμανατίδης δεν πήγαν. Ξέρω ότι τις προσεχές μέρες ο κύριος Κιωσές έχει κλείσει ραντεβού και θα πάει. Ο κύριος Αμανατίδης, η υποψηφιότητά του είναι μια γενική υποψηφιότητα, θα έλεγα, με την έννοια ότι ο άνθρωπος δεν το έχει ζητήσει. Του είπανε, ήταν και στον πρόεδρο, ξέρω ότι ο πρόεδρος του είπε να κατέβει κάτω. Αλλά δεν έχει κλείσει κανένας. Μάλιστα. Λοιπόν, πότε βλέπετε να ξεκαθαρίσει το τοπίο, δηλαδή. Αυτά που ξέρω εγώ και από την συνομιλία που κάνουμε καθημερινά με τον κύριο Κακλαμάνη και την Επιτροπή, ο κύριος Κακλαμάνης μου είπε ότι μέχρι 30 Σεπτεμβρίου θα ανακοινωθούν οι στηρίξεις που θα δοθούν στους περιφερειάρχες.